Πάμε περιφορές έξω του χεριού. Κατεβάζουμε με αγώνα, τελειώνουμε με χάμα και στο πρόσωπο. Πάμε εδώ και μπροστά καθώς τρέχουμε. Οι αγώνες και εσείς στα πλευρά, μην ανοίγουνε. Αυτά για βήματα. Μέχρι όμως στο κέντρο της αίθουσας συνεχίζουμε με βροχές. Κλειστοί οι αγώνες. Βήματα πίσω, συνεχίζουμε με βροχές. Βήματα μπροστά, συνεχίζουμε με βροχές. Πάνω τα χέρια, ψηλά. Πάμε πίσω μπροστά. Κάνουμε το τρέξιμο. Σε κάθε αριθμισή μου. Πηδάμε και τελειώνουμε το σώμα μας τόξο. 1! Πηδάμε με το άκουσμα. Μην κάνετε βηματάκια και περιμένετε. 2! Σε κάθε αριθμισή μου. Πηδάμε και με γόνατα στο στήθος. 1! 2! Γόνατα στο στήθος. Σε κάθε αριθμισή μου. Γυρνάμε στο κέντρο της αίθουσας. Πέφτουμε μπρούμητα. Παίρνουμε μια κάμψη. 1! Τρέχουμε κατευθείαν. Όχι, γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. 2! 3! Πάμε ξανά. Κάτω. Πάνω. Καμία. Κάτω. Πάνω. Μία. Κάτω. Πάνω. Τι να πω τώρα, οκ. Ερωτήσεις που μπορούμε. Δεν πρέπει να έχουν πάρει τα 500. Άμα και εγώ κοιμήθηκε, λέξαμε, Κωνσταντή. Σκοπός του είναι είτε να με πνίξει είτε να στρίψει το σώμα του ή να με πετάξει κάτω. Λοιπόν, καθώς με στρίβει λίγο εδώ, εγώ από εδώ δεν μπορώ να χτυπήσω γενετικά. Σωστά. Οπότε αυτό που θα κάνω θα είναι να χτυπήσω όχι με κοφιά, αλλά σφαλιάρα για να σπάσει ο καρπός πάνω στο χέρι του και να συνεχίσουν τα δάχτυλα μέσα. 1, 2, μεσαίο δάχτυλο κάτω από τη μύτη. Γιατί μεσαίο δάχτυλο? Για να μπουν τα άλλα δύο μες στα μάτια. Άμα πάω εδώ ή άμα πάω εδώ, τα δάχτυλα τα άλλα δεν έχουν σωστά στο μάτι. Οπότε με το κουμπάρι στο μεσαίο, το άλλο κλείνει κατευθείαν στο μάτι. Οπότε από εδώ που είμαι, ανοίγω επάνω. Δεν το πετάω. Έχω ένα μπλοκάρισμα στο χέρι από εδώ και έχω κατευθείαν υπερέκταση εδώ στα πλευρά του. Από εδώ μπορώ να χτυπάω. Μπορώ να χτυπάω πρόσωπο, αφού κάνω ό,τι θέλω. Κοιτάω κάτω και λακτίζω στο πρόσωπο. Είναι κατανοητό? Μάλιστα. Πάμε στην χαρά. Πολύ ωραία. Μην το έφτασε όμως μόνο πίσω ή να μην αργότερα στο πόδι σου πίσω. Δεν σκύβω μπροστά, ευθεία την πλάτη και κατεβαίνω εδώ.
2. Χώνω για ασφάλεια το σαγόνι εδώ μέσα. Γιατί άμα μου κλεισούσαν από εδώ τα χέρια, θα έρθει με δύναμη και θα χτυπήσει και στο λάρι. Οπότε έχω μπει εδώ, από εδώ. Χτυπάω. Ξανά. Σε χτυπάω. Άστα, σε χτυπάω. Επάνω. Κατευθείαν. 1, 2. Επάνω. Γυρνάω έξω. Αρπάζω. Ρίχνω. Και όπως θα μην γίνουν διαφορετικό, αλλά γύρισε διαφορετικά το σώμα του, οπότε δεν χρειάζεται και εγώ διαφορετικά. Στην περίπτωση που κάποιος δεν είναι. Ναι. 1. Χώνουμε εδώ. Okay. Ξανά, όσο θα χρειάζεται. Κάποια στιγμή κάτι θα πετύχει. Σκύβει. Αγωνιά κατευθείαν πάνω. 1, 2. Από εδώ, εντάξει. Πάμε σε κάτι διαφορετικό. Αφού μου το έδωσε. Και κεφάλι. Απλώς παίρνουμε ό,τι μας δίνει εκείνη τη στιγμή, από τη στιγμή που έδωσε. Ήμουν εδώ. 1, 2, 3. Βρήκα το χέρι ανοιχτό. Θα το πάρω δάχτυλο. Ας πούμε ότι έχει κλειστή γροθιά. Οκ. Χτυπάω 2. Τραβάω το χέρι για να μην το βρω στον δρόμο. Δεν θα πάω εδώ γιατί μπορεί να φρακάρω. Κατεβάζω. Και είτε πνίγω εγώ, είτε το διαφέρω στο έδαφος. Και μάλιστα, πάμε. Διώξτε το κατάλογο στο θέμα. Την ώρα που θα πάμε λεκάνη δεξιά ή αριστερά, που μας βολεύει εμάς, την ώρα με το αν είμαστε δεξιό και αριστερό όρθιος, τον έχει ένα πάνω. Κατευθείαν έχεις εδώ τον έλεγχο. Δεν θα μπορέσει να ξαναγυρίσει και να σε πιάσει από πάνω. 1, 2. Περνάω από κάτω, κατευθείαν πίεση με τον πύχη εξωτερικά, όχι εσωτερικά, γιατί δεν δουλεύει, θέλουμε να δουλέψουμε το κέφαλο και το κέφαλο. Κάτι μας. Κάμε. Σπάσουμε. Οκ. Μάλιστα. Play. 1. 2. Περνάω πίσω. Ναι. Από πάνω σου το περνάς, από πάνω σου. Μα εδώ περνάς εσύ από κάτω. Δεν είναι μαλακή να περνάς εδώ. Περνάω κάτω. Και από εδώ πίεση ανάμεσα στον αγώνα και στο τέτοιο. Όχι έτσι, έτσι. Δεν τραβάμε όλη τη λεκάνη τόσο πλάι, απλώς προσπαθούμε να γυρίσουμε τη λεκάνη ώστε να κοιτάζει το μπροστινό μέρος 3/4 δεξιά ή αριστερά. Γυρνάω εδώ δηλαδή. Οκ. 1, 2. Από εδώ δεν είναι ανάγκη να φύγω μακριά. Μπορώ κατευθείαν από το πέρασμα να πάρω το δικό του πόδι. Κατευθείαν. Αν θέλω δηλαδή να είναι πιο γρήγορο, αντί να περνάω από πίσω, και κατευθείαν. Για όσο πιο γρήγορο μπορώ να το κάνω. Πάμε, σήκωσε το χτύπημα πάνω. Περνάω και το Το sweep δεν το έχω. από εδώ, από εδώ, οκ. Και τώρα δεν μπορώ. Από εδώ έχω περάσει από κάτω κάνει το. Ναι. Απλά δεν περνάς το